Το πρώτο μας look θα είναι τα έντονα χείλια. Αν σας αρέσει αυτό το look, κάντε μου like και θα σας στείλω οδηγίες να καταφέρετε κι εσείς να είσαστε κι εσείς τόσο chic. Σώμα μου φτιαγμένο από πυλό. Αυτό το look το λένε καλοκαίρι. Σώμα μου. Αποφάσισα να βάλω κι εγώ βλεφαρίδες και να σας δείξω πόσο κοντά μπορείτε να κάνετε τα μάτια σας. Αν σας αρέσει αυτό το look, σώμα μου φτιαγμένο από πυλό. Ανοίγετε το πακέτο και βγάζετε τα αυτοκόλλητα που έχει μέσα. Διαλέξτε ποια από τα διάφορα σχέδια θα θέλατε να δείτε στα μάτια σας. Εγώ αποφάσισα να βάλω αυτό εδώ. Έχει μία πεταλούδα καρδιά, κάτι ωραίο όπως το κουψό. Πρώτα πρέπει να βγάλετε τα μαλλιά σας από τα μάτια σας. Βάλε το κόκκινο σου. Θα τραβήξω λίγο τη χέρι μου στο πλάι. Φουστάνι. Να μπορείτε να δείτε καλύτερα το παράδειγμα που θα σας κάνω. Βγάζουμε το στίκερ από το χαρτάκι. Προσεκτικά να μην τα κάνουμε σκόλο. Αφαιρούμε το στίκερ μας από το χαρτάκι προσεκτικά και με πολύ υπομονή το παίρνουμε και το κολλάμε απάνω στη λεχαρίδα μας, έτσι. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα κολλήσω και αυτό εκεί. Να το! Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα για να κάνουμε και το άλλο μάτι θα πρέπει να τραβήξουμε τη χέρι μας από την άλλη μεριά. Τούτη τη φορά θα σας δείξω πιο λεπτομέρεια πώς το κάνουμε. Αφαιρούμε, όπως βλέπετε, το στικεράκι μας από το χαρτάκι. Το κολλάμε εδώ το μάτι μας και προσεκτικά το τραβάμε έτσι. Όπως βλέπετε, οι βλεφαρίδες μου είναι πάρα πολύ chic. Μετά βάζετε πάλι τη χέρι σας στη μέση, αλλά κάνετε λίγο χωρίστρα για να φαίνονται οι όμορφα βλεφαρίδες. Εκείνο μου δεκάρι, να ανάβει πυρκαγιά. Γεια σου Άννα, σου έρχομαι! Αυτή η νύχτα μένει, έλα ερωτευμένη. Θα πάω κι εγώ παιδιά στο Voice. Bye!